Σήμερα τη στιλιστική βοήθεια του Γιάννη έχει ζητήσει η Κωνσταντίνα. Είμαι παντρεμένη, έχω 2 παιδάκια και όλη την ημέρα ασχολούμαι με αυτά. Για να προλάβω να τα καταφέρω όλα, αυτή τη στιγμή δεν εργάζομαι. Δεν μου αρέσει που έχω αμελήσει τον εαυτό μου, αλλά η προτεραιότητα έχουν τα παιδιά και η οικογένεια. Πρέπει να βάλω πλυντήριο, να μαζέψω το δωμάτιό τους, που σε 5 λεπτά γίνεται χάλια πάλι, να κάτσουμε να διαβάσουμε, να ζωγραφίσουμε. Οπότε ή θα κάτσεις σπίτι με τα παιδιά, να τα κουμαντάρεις, ή θα πας στα μαγαζιά, να ψωνίζεις ρούχα, καλλιτικά. Αλλά γίνεται αυτό? Δεν γίνεται. Πάνω μου δεν μου αρέσει το στυλ των μαλλιών μου, τα φρύδια μου ποτέ δεν έχω πετύχει σχήμα. Τα μάτια μου είναι κουρασμένα και νιώθω ότι το πρόσωπό μου θέλει μια αναζωογόνηση. Την αλλαγή αυτή θέλω να την κάνω. Και τον άντρα μου που όλη μέρα λείπει να έρθει να δει μια διαφορά. Γεια σου Κωνσταντίνα μου, τι κάνεις, καλά? Όλα καλά. Σας περίμενα. Με περίμενες, Κάποιος πρέπει να αναλάβει και εμένα, όλους εγώ τους έχω. Γιατί τι θέλεις? Μια αλλαγή. Η πρώτη εντύπωση που μου έδωσε η Κωνσταντίνα είναι ότι έχει παραμελήσει τον εαυτό της, είναι αφημένη, μοιάζει με θεία. Πόσο χρόνο είσαι? 31. Σε έκανα πολύ μεγαλύτερη. Εντοπίζω αρκετά προβλήματα εισαγωγικά που υπάρχουν. Κατά πρώτον τα φρύδια σου. Απαράδεκτα. Δεν τα έχεις βγάλει ποτέ. Τα μακραίνεις. Αντί να μακρύνεις τα μαλλιά σου, μακρύνεις τα φρύδια σου. Τα μαλλιά, μιας και το αναφέρω, είναι απαράδεκτο. Είσαι σαν θεία, δηλαδή σου προσθέτει τουλάχιστον μια 5 ετία. Και αυτό το μαλλί και το ότι έχεις αφήσει τον εαυτό σου τόσο πολύ. Είναι κρίμα. Δεν μου το είχαν πει ποτέ ότι μοιάζω με θεία. Αλλά ίσως και να έχει δίκιο, δεν ξέρω. Θα προσπαθήσω να τα κουρέψω με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να έχεις στυλ. Θα δώσω πολύ μεγάλη βάση στα μαλλιά της, θα την κουρέψω πιο κοντά, με πιο πολλά μυτάκια, να κάνει πιο μοντέρνο. Κοπέλες που έχουν το σωματότυπο της Κωνσταντίνας, που είναι μικροκαμωμένες, που έχουν λεπτά χαρακτηριστικά, καλό είναι να έχουν κοντά μαλλιά. Τα μακριά μαλλιά καλύπτουν τα πάντα. Τελειώσαμε λοιπόν με τα μαλλιά, θα σου αρέσουν πάρα πολύ. Πάμε στο χτένισμα. Ο στόχος μου είναι να της βγάλω αυτό το look της θίτσας που έχει και να την κάνω να φαίνεται πιο μοντέρνα και της ηλικίας της. Το πιο σημαντικό είναι, ανεξάρτητα από το μήκος των μαλλιών, θα πρέπει να διαθέτεις πολύ δυνατή προσωπικότητα για να το υποστηρίξεις. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Πάμε για το μαγιάζ. Εμείς θα ξεκινήσουμε με το βασικό πρόβλημα, το φρύδι. Τα φρύδια της είναι σε πάρα πολύ άσχημη κατάσταση. Ήταν πάρα πολύ μακριά, μπορεί να ήταν και 1 χρόνο. Και το χειρότερο ήταν ότι ενώνανε στο σημείο που δεν πρέπει να ενώνουν τα φρύδια. Έκαναν τελείως αντρικά. Θα της κάνω ένα μακιγιάζ πολύχρωμο. Θα δώσω έμφαση στα μάτια και στα χείλη. Έβαλα κονσίλερ κάτω από τα μάτια της για να της φωτίσω την περιοχή από κάτω και να φαίνεται ξεκούραστη. Οι μαύροι κύκλοι τη δείχνουν κουρασμένη και μεγαλύτερη από την ηλικία της. Το μακιγιάζ που της έκανα μου αρέσει πάρα πολύ. Η σειρά έχει το ρούχο για να αναδειχθεί το look που έχουμε επιλέξει. Μ' αρέσει πάρα πολύ το στυλ σου. Πάρ' τα ρούχα σου να πας να δεθείς γρήγορα. Και γρήγορα θα έρθει ο σύζυγος. Έχω αγωνία για το πώς θα της φανεί η αλλαγή που έχω κάνει. Όμως έχω και περιέργεια να δω πώς αντιδράσει ο σύζυγός της. Καλώς Αντίκο! Τι κάνεις, καλά είσαι? Είμαστε εδώ γιατί μας φώναξε η Κωνσταντίνα να κάνει μια αλλαγή για σένα και πραγματικά έχουμε μεγάλη αγωνία αν θα σου αρέσει το αποτέλεσμα. Ωραία. Ήταν αρκετά όμορφη η γαρπά, δεν είχε θέμα σε αυτό, αλλά οι γυναίκες είναι σίγουρα θέλουν κάτι καλύτερο πάντα. Αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφη, σεξι, αναζωογονημένη και πάρα πολύ χαρούμενη. Πολύ ωραία. Είχα πολύ αγωνία να δω αν θα αρέσει το σύζυγό μου αυτή η αλλαγή. Αλλά τελικά είμαι σίγουρη, του άρεσε πάρα πολύ. Δεν μπορούσε να πάρει τα μάτια του από πάνω μου. Είναι πολύ όμορφη, έγινε πολύ πιο σεξ και τα λοιπά. Άλλαξε πάρα πολύ. Αυτό που έκανε για αυτή είναι ένα πολύ μεγάλο δώρο για μένα. Όλο αυτό έγινε για σένα.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα προσπαθήσω να τα συνδυάσω όλα, δηλαδή να βρεις και χρόνο για τον εαυτό μου, γιατί τελικά αξίζει.